Λέγεται. Τι να σας φωνάξουμε, την Κατινίτσα, πού κάθεται αυτή? Απέναντι, περιμένετε. Μια στιγμή γιατί πιάσαμε φωτιά. Είστε η Κατινίτσα? Ορίστε τηλέφωνο. Εμπρός. Ένα λεπτό περίπτερα βουλιάζει στα βαθιά νερά το τελευταίο μου το πλοίο. Ένα λεπτό περίπτερα ένας αητός χωρίς τερά απόψε λέει αντίο. Περάστε κόσμε. Περίπτερο, μια ιστορία από τα ήθη και τα έθιμα της Ελλάδας εδώ και δεκαετίες. Εδώ ήταν η καλημέρα, η καληνύχτα, οι πληροφορίες για φαρμακεία, για οτιδήποτε υπήρχε. Αλλά όπως λένε οι ανώτερες δυνάμεις, πρέπει αυτό το κομμάτι της Ελλάδας, το περίπτερο, να πάψει να υπάρχει. Προαπαιτούμενο έγινε λοιπόν και το ταπεινό περίπτερο, κομμάτι της ζωής των Ελλήνων, αυτό που θα πάψει να υπάρχει σταδιακά, καθώς δεν θα μεταβιβάζονται πια οι άδειες μέχρι να μπουν παντού λουκέτα. Τα περίπτερα ξεκίνησαν από το 1897 μετά τον πόλεμο με την Τουρκία, όταν και χορηγήθηκαν οι πρώτες άδειες σε τραυματίες πολέμου που είχαν ανάγκη να δουλέψουν και να επιβιώσουν. Το πρώτο περίπτερο στην Αθήνα έκανε την εμφάνισή του το φθινόπωρο του 1911 στην Οδό Πανεπιστημίου, 104 ολόκληρα χρόνια πριν. Και τώρα, όλα πέφτουν. Και τα ανθοπολία σειρά στην πλατεία 30 περίπτερα πλάι και από κάτω μετρό που περνάει. Τα περίπτερα ήταν το κέντρο της γειτονιάς, μετατρέπονταν σε μικρή βουλή, σε εθνοσυνέλευση, ενώ μπροστά τους, με την εμφάνιση των εφημερίδων, γίνονταν τα πρώτα γκάλοπ και τα δημοψηφίσματα. Το περίπτερο είναι κομμάτι της Ελλάδας και θα χαθεί χωρίς πραγματικά να καταλάβει κανείς το γιατί. Μπορώ να κάνω ένα τηλέφωνο, κύριε? Όχι από 0,